Πώς η Jaguar έχασε ένα διαμάντι στο Μονακό. Πίσω στο μακρινό Μάιο του 2004, η Φόρμουλα 1 έκανε την καθιερωμένη της πλέον επίσκεψη στο πριγκιπάτο του Μονακό και το τμήμα marketing της Jaguar είχε μια τρομερή ιδέα. Σε συνεργασία με τη Warner Bros. Και την εταιρεία εμπορίου διαμαντιών Steinmetz, τοποθέτησαν δύο διαμάντια αξίας 300.000 το καθένα στα ρίγχη των δύο μονοθεσίων του Mark Webber και του Christian Klein αντίστοιχα. Αυτό έγινε για την προώθηση της ταινίας Ocean's 12 με πρωταγωνιστές μεταξύ άλλων τον Brad Pitt, τον George Clooney και τον Matt Damon. Έτσι η Jaguar ήλπιζε ότι θα κερδίσει δημοσιότητα, κάτι το οποίο δεν μπορούσε να κάνει με τις επιδόσεις εντός πίστας, καθώς σε 5 αγώνες εκείνη τη χρονιά είχε πετύχει μόλις ένα βαθμό. Όμως κανένας δεν είχε σκεφτεί κάτι το αυτονόητο. Τι γίνεται σε περίπτωση σύγκρουσης? Αυτό το σενάριο εκτελήχθηκε μόλις στον πρώτο γύρο του αγώνα, όταν και ο Klein που ήταν μόλις στον έκτο του αγώνα στη Φόρμουλα 1, τράκαρε σε στροφή Lowe's και πλήγωσε ελαφρώς το ρίγχος του μονοθεσίου του. Όταν όμως η R5 επιστράφει στον γκαράζ της ομάδας μετά το τέλος του αγώνα, το διαμάντι ήταν άφαντο. Υπάρχουν αρκετές θεωρίες για το τι συνέβη, με άλλους να λένε ότι ίσως το τσίμπησε κάποιος από τους υπεύθυνους που φρόντιζαν για την απομάκρυνση του μονοθεσίου, άλλοι λένε ότι έπεσε σε κάποιον αγωγό και ακόμα κάποιοι ισχυρίζονται ότι ποτέ δεν υπήρξε αληθινό διαμάντι στο μονοθέσιο και αλλάχθηκε την τελευταία στιγμή με κάποιο ψεύτικο. Κανείς μέχρι και σήμερα δεν ξέρει τι ακριβώς συνέβη, πάντως η Jaguar σίγουρα κέρδισε αυτό που ήθελε, καθώς η ιστορία αυτή του χαμένου διαμαντιού έπαιξε παντού το επόμενο διάστημα. Αλήθεια, εσύ τι πιστεύεις ότι έγινε τελικά? Αν θες να ενημερώνεσαι για τη Φόρμουλα 1 και σου αρέσουν οι ιστορίες για το μηχανοκίνητο αθλητισμό όπως αυτή, ακολούθησέ με και πάτα like.